Ξέρεις τι είναι ο 15 Αύγουστος? Γιατί είναι τόσο μεγάλη γιορτή στην Ελλάδα? Γιατί οι Έλληνες εκτός από τα γενέθλιά τους γιορτάζουν και την ονομαστική τους εορτή? Μείνε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο γιατί απαντάμε σε όλες αυτές τις ερωτήσεις. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Σήμερα που κάνουμε αυτό το βίντεο είναι 15 Αυγούστου ή αλλιώς 15 Αύγουστος και σήμερα στην Ελλάδα είναι μία από τις πιο μεγάλες γιορτές του χρόνου γιατί γιορτάζουμε τη κοίμηση της Παναγίας μας, της μητέρας του Χριστού. Σήμερα λοιπόν γιορτάζει σχεδόν η μισή Ελλάδα. Οι Μαρίες, οι Δέσποινες, οι Παναγιώτες και από άντρες ο Παναγιώτης και ο Μάριος. Γράψε μου κάτω στα σχόλια αν έχεις κάποιον συγγενή ή φίλο με αυτό το όνομα και γιορτάζει σήμερα, εννοείται σύμφωνα με το Ορθόδοξο εορτολόγιο. Και επειδή και την αδερφή μου τη λένε Μαρία, μείνε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο γιατί θα την πάρουμε τηλέφωνο παρέα να της ευχηθούμε χρόνια πολλά. Επίσης, πριν ξεκινήσουμε, κάνε ένα like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου γιατί ανεβάζουμε καινούρια βίντεο κάθε εβδομάδα. Γιατί όμως οι Έλληνες έχουν ονομαστική γιορτή? Γιατί γιορτάζουν όπως λέμε το όνομά τους? Οι Έλληνες στην πλειοψηφία τους είναι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, δηλαδή βαφτίζονται. Το όνομά μας λοιπόν είναι μέρος της χριστιανικής μας ταυτότητας. Έτσι, όταν βαφτιζόμαστε, συνήθως παίρνουμε το όνομα κάποιου Αγίου της Εκκλησίας μας. Και έτσι λοιπόν γιορτάζουμε την ημέρα που έχει τη γιορτή του και ο Άγιος. Λέω συνήθως γιατί τα τελευταία χρόνια οι γονείς επιλέγουν αρχαία ελληνικά ονόματα για τα παιδιά τους. Αυτά τα ονόματα δεν έχουν ονομαστική γιορτή. Εγώ όμως έχω και θα σου πω στο τέλος πότε. Εκτός από τις ονομαστικές γιορτές, στο Ορθόδοξο εορτολόγιο υπάρχουν και άλλες γιορτές, όπως τα Χριστούγεννα, το Πάσχα κτλ. Κάποιες από αυτές λέγονται σταθερές γιορτές, γιατί τις γιορτάζουμε κάθε χρόνο την ίδια μέρα. Όπως για παράδειγμα τα Χριστούγεννα. Γιορτάζονται πάντα στις 25 Δεκεμβρίου. Υπάρχουν όμως και άλλες γιορτές που λέγονται κινητές, όπως το Πάσχα, το οποίο δεν το γιορτάζουμε μια συγκεκριμένη ημερομηνία κάθε χρόνο. Επίσης, κάθε πόλη, χωριό ή νησί έχει συνήθως τον Άγιο Προστάτη της και όταν γιορτάζει αυτός ο Άγιος, γιορτάζει ολόκληρη η πόλη, το χωριό ή το νησί. Ο Άγιος Προστάτης της Θεσσαλονίκης είναι ο Άγιος Δημήτριος, ο οποίος γιορτάζει κάθε χρόνο στις 26 Οκτωβρίου. Είναι δηλαδή μια σταθερή γιορτή. Όταν έχεις τη γιορτή σου, οι φίλοι σου σε παίρνουν τηλέφωνο να σου ευχηθούν χρόνια πολλά. Εσύ, αν θέλεις, τους προσκαλείς στο σπίτι σου για ποτό, για γλυκό ή ακόμη και για φαγητό. Αυτοί που έρχονται στο σπίτι σου συνήθως φέρνουν δώρα, γλυκά, ποτά και λουλούδια. Και τώρα πάμε πίσω στον 15 Αύγουστο. Ο 15 Αύγουστος είναι αργία σε όλη την Ελλάδα. Αυτό σημαίνει ότι κανένας σχεδόν δεν δουλεύει. Και σε όλη σχεδόν την Ελλάδα γίνονται μικρά φεστιβάλ που λέγονται πανηγύρια. Πανηγύρι γίνεται όταν γιορτάζει μία εκκλησία και στην Ελλάδα έχουμε πολλές εκκλησίες με το όνομα της Παναγίας. Οι πιο γνωστές είναι η Παναγία της Τίνου,
που ίσως να τη γνωρίζεις, και η Παναγία Σουμελά που είναι κάπου κοντά στη Βέρεια. Τι κάνουν οι Έλληνες στα πανηγύρια? Φυσικά τρώνε και χορεύουν. Κάθε περιοχή έχει το δικό της τοπικό παραδοσιακό χορό, όπως για παράδειγμα στα νησιά μας ο Μπάλος, στην Ικαρία ο Ικαριώτικος, στην Κρήτη ο Πεντοζάλης και πολλοί άλλοι σε όλη την Ελλάδα. Και σε κάθε περιοχή φυσικά υπάρχουν και τα τοπικά παραδοσιακά μουσικά όργανα. Στην Κρήτη η κρητική λύρα, στην Ήπειρο το κλαρίνο κτλ. Γράψε μου κάτω στα σχόλια αν έχεις πάει ποτέ σε ένα ελληνικό πανηγύρι τον 15 Αύγουστο. Και τώρα πάμε να πάρουμε τηλέφωνο την αδερφή μου, να της ευχηθούμε χρόνια πολλά. Τι μπορούμε να της πούμε? Φυσικά, χρόνια πολλά, να ζήσεις, να χαίρεσαι τη γιορτή σου, να χαίρεσαι το όνομά σου και ό,τι άλλο θέλουμε. Ναι. Γεια σου. Γεια. Χρόνια πολλά, πολύχρονη, να ζήσεις, πολύ. Να χαίρεσαι το όνομά σου και ό,τι επιθυμείς. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εσύ ό,τι ποθείς. Ευχαριστώ. Τι θα κάνεις σήμερα στη γιορτή σου? Σήμερα θα πάμε για φαγητό και μετά θα πάμε για ποτό. Ναι. Στην παραλία. Τι κερνάς? Ό,τι θέλεις. Σήμερα γιορτάζω. Κερνάω ό,τι θέλεις. Θα έρθεις? Ναι. Τέλεια. Ωραία, θα σε περιμένω. Μάλιστα, καλά να περάσεις. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Άντε, θα σε περιμένω το βράδυ. Ναι. Μπορούμε όμως να ευχηθούμε και στους συγγενείς του ανθρώπου που γιορτάζει. Επειδή λοιπόν η αδερφή μου δεν είναι εδώ για να της πείτε χρόνια πολλά, μπορείτε να γράψετε κάτω στα σχόλια σε μένα να την χαίρεσαι και για κάποιον άντρα να τον χαίρεσαι. Και επειδή σας υποσχέθηκα, εγώ έχω την ονομαστική μου γιορτή στις 30 Αυγούστου, δηλαδή σε 15 μέρες. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να το ευχαριστηθήκατε. Αν ναι, κάντε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε σύντομα. Φιλάκια! Επειδή λοιπόν η αδερφή μου δεν είναι εδώ για να της πείτε χρόνια πολλά. Άντε! Έλα ρε Δημήτρη! Τι έκανε? Έχουμε εδώ πέρα bloopers. Bloopers έχουμε. Bloopers. Τι